είμαστε καλοί μου. Είμαι ο Τυραμόλα Τσάτρα-Πάτρα και σήμερα θα κάνουμε μαζί ένα εύκολο μάθημα για να ανοίξουμε τα τσάκρα σας, τα βουλωμένα. Γι' αυτό καλοί μου, ξαπλώστε φρόνητα πάνω στο χαλάκι σας, φέρτε τα μπουτάκια σας, έτσι, μπράβο, κοντά μεταξύ τους. Αυτό ακριβώς. Οι φτέρνες να αγγίζουν η μία την άλλη, τη χαϊδεύουν, απαλά. Συγκεντρωθείτε λίγο, μη χανόμαστε, βάλτε τα κουλά σας κοντά σας, τις παλάμες κάτω από τους ώμους και κρατήστε τους αγώνες άμπρα κοντά στο σώμα σας, το σφυριλατημένο. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή και σηκώστε αργά το πάνω μέρος του σώματος, κρατώντας τα χαμνά σας κολλημένα στο πάνω. Αργά είπαμε, κυρία μου, μη μου πάρετε κανένα λουμπάκο, δεν είναι ώρα για τέτοια. Έτσι, κοροάρα μου, έτσι, μπράβο. Πάμε τώρα, το αγαπημένο μας. Εισπνοή, εκπνοή. Πάμε τώρα, αγαπημένοι μου, σε μία άλλη στάση, η οποία θα σας βοηθήσει σε πολλά πράγματα. Σταθείτε όρθιοι. Όρθιοι σας. Έτσι. Μη μου καμπουριάζετε. Θα ακολουθάτε ακριβώς αυτά που σας λέω. Μην καμπουριάζετε. Πάμε. Σηκώστε το δεξί πόδι. Σταυρώστε το πάνω από το αριστερό και μπλέξτε την ποδάρα σας. Το πέλμα πίσω από την αριστερή γάτα. Κρατήστε τα πόδια ελαφρώς. Ελαφρώς. Κάντε μωρί. Ελαφρώς λυγισμένα. Και φέρτε τα χέρια σας μπροστά. Θα μου πέσεις. Περίμενε. Μπροστά. Και παράλληλα με το έδαφος. Μπράβο. Δεν θα σε αφήσω πολλή ώρα. Θα μου πέσεις. Είμαι σίγουρος. Με τεντωμένα τα χέρια τοποθετήστε, δεν μ' ακούς όμως, τοποθετήστε τον αριστερό αγώνα κάτω από το δεξί. Τον αριστερό κάτω από το δεξί. Σαν το άγαλμα της ελευθερίας είσαι. Καλά το πας. Λυγίστε τους αγώνες τον ένα πάνω από τον άλλο. Και πλέξτε το πάνω μέρος των χεριών, ώστε η παλάμη, να στην πω την παλάμη, να ενωθεί με την άλλη. Μπράβο. Εστιάστε το βλέμμα στις άκρες των δαχτύλων. Μανικιούρ πήγες, Μπράβο. Εκεί σε θέλω. Πάμε τώρα το αγαπημένο μας. Να σε χαλαρώσω, καμάρι. Εισπνοή. Το στήθος. Εκπνοή. Πάμε τώρα, φίλοι μου, στην επόμενη μας στάση. Στηθείτε σαν 4. Μην παίρνουν ιδέες. Στηθείτε σαν 4. Τώρα, αντί για τις γλιώδεις σας παλάμες, στηριχτείτε στο πάτωμα με τους κάτω βραχίονες. Έτσι. Δεν μας άρεσε. Έτσι. Τοποθετήστε τους αγώνες. Τους αγώνες ακριβώς κάτω από τους ώμους. Δεν είσαι σε λεωφορείο. Σαν να κρατήσεις σε λεωφορείο. Δεν κουνιόμαστε. Πάμε. Έτσι. Και κρατήστε τους βραχίονες παράλληλα μεταξύ τους.
παλάμες σας πρέπει να είναι τοποθετημένες στο πάτωμα. Με τα δάκτυλα απλωμένα προς τα έξω. Χωρίς να μετακινήσετε τους αγώνες, πατήστε τα δάκτυλα των ποδιών σας στο έδαφος και με εισπνοή σηκώστε το γοφοπισινό σας ώστε να σχηματιστεί γωνία περίπου 90 μοιρών. Μοιρογνωμόνιο εισηγράφω, έτσι το πω. Μπράβο σου. Πάμε τώρα το αγαπημένο μας εισπνοή, εκπνοή. Φίλες μου καλές, την τελευταία στάση θέλω να μου την ξανακάνετε. Αν τώρα, όλη αυτή την ώρα, σκέφτεστε πουλιά, τι να πω. Ούτε για φίδια δεν είναι τώρα η ώρα. Σας είπα να είστε συγκεντρωμένος.